Ελβετικές Άλπεις μπροστά μας. Θα έχουμε αυτό το Σαββατοκύριακο ένα μαραθώνιο ψησίματος. Γαλλικές Άλπεις και δίπλα οι Ελβετικές Άλπεις στο βάθος. Η παρέα με την οποία αυτές τις μέρες θα ψήσουμε εδώ στην Ελβετία με το φίλο μας το Βασίλη, ο Ανδρέας, ο Σύφης με τα μαχαίρια και βέβαια εγώ που είμαι πίσω από τις κάμερες σήμερα. Γεια σας από το Μπουάνο-Αρ της Ελβετίας, που σημαίνει μαύρο δάσος. Βρεθήκαμε εδώ η παρέα των φίλων, ο Ανδρέας, ο Σύφης με τα μαχαίρια. Γεια σας. Και ανταποκριθήκαμε στην πρόσκληση του φίλου μας του Βασίλη, ο οποίος διοργανώνει μια γιορτή για τους Έλληνες κάθε χρόνο τέλος Μαΐου σε αυτή εδώ την περιοχή. Και με μεγάλη μας χαρά ανταποκριθήκαμε στην πρόσκληση και είμαστε σήμερα εδώ. Είπαμε το βασικό πράγμα είναι η καλή παρέα και μια απόδειξη ότι για την καλή παρέα πάμε οπουδήποτε. Και στην άκρη του κόσμου. Και στην άκρη του κόσμου. Για πες μας, Βασίλη, για την γιορτή. Παιδιά, ευχαριστώ καταρχήν που ήρθατε στο σπιτικό μου, έτσι, εδώ πέρα. Ναι. Είμαστε ακριβώς μέσα στο δάσος. Λοιπόν, οργανώνω κάθε χρόνο μια γιορτή τέλος Μαΐου περίπου. Είναι περίπου 100 άτομα, όχι μόνο Έλληνες, είναι και Ελβετοί, ας πούμε, και περνάμε πολύ ωραία. Αρνιά ψητά, μπουζούκια, χορό. Να τους δείξουμε δηλαδή πώς γλεντάνε οι Έλληνες Ακριβώς. και πώς τρώνε οι Έλληνες. Ακριβώς. Καλά ψησίματα σε όλους, φίλοι μας. Καλά ψησίματα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε οι αδερφοί Μαλιόρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο αλλά και το μαγείρεμα και προπαντός για την καλή παρέα είναι μεγάλο. Και το μοιραζόμαστε μαζί σας μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και από τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Δεν θα μπορούσαμε να μην δοκιμάσουμε τα παραδοσιακά τυριά. Ρίξτε λίγο. Τα ωραία γλασιά σας. Ναι. Α, και δεν βλέπω δηλαδή. Είμαστε στο μαγαζί του Νίκου, από τη Σιτία ο Νίκος. Οι Έλληνες τελικά υπάρχουν παντού. Και τρώμε φοντού. Φοντού. Πώς λένε? Φοντού. Όχι φοντό, βουτό. Βουντού. Βούτα. Βουτού. Στα ελληνικά. Δικός μας είναι. Ο ύμνος των βουνών. Les Armailles. Καλή παρέα και στην Ελβετία. Ώσπου να σουβλήσουμε τα αρνιά, είπαμε να πάρουμε κάτι για πρωινό. Ελβετικά λουκάνικα για πρωινό. Βρισκόμαστε εδώ και θα δοκιμάσουμε τα φαγητά τους. Και καμιά πατατούλα και κοντοσούβλι. Να δοκιμάσουμε και τα κρέατα. Και κάνα τσιπουράκι. Και κάνα τσιπουράκι, ναι. Αντί, γεια μας. Γεια μας. Αυτά είναι. Ο Ανδρέας στο κέντημα. Χειρουργικό δέσιμο. Βασίλη, Ναι. τι λες? Έχω, δηλαδή, κάποτε είχα κάνει σκολεκοειδίτη, δεν ήταν τόσο καλά, δεν Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε το κεφάλι. Πρώτη φορά θα ψήσουμε ακέφαλο αρνί. 2 αρνάκια ακέφαλα περιστρέφονται. Είπαμε πρώτη φορά ψήνω ακέφαλα αρνιά. Ομολογώ ότι είναι λίγο δύσκολο στο δέσιμο. Αλλά ο καλός ο μάστορας. Ναι, το βρήκαμε τον τρόπο. Το περιβάλλον είναι υπέροχο. Πριν από λίγο άρχισε να βρέχει,
Βέβαια έχουμε σκεπασμένο το χώρο. Εκεί λίγο αλατόνιρο να δώσουμε έξτρα γεύση. Ακούτε και τα κουτσίφια εδώ, γεμάτος ο τόπος από κουτσίφια. Για μάθεις και τη γλώσσα, Βασίλη. Τα ακούω κάθε μέρα. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. 6 ώρες ψήσιμο. Θερμοκρασία κοντά στους 80 βαθμούς. Σε λίγο θα ανοίξουμε τη φωτιά να πάρει και χρώμα. Κοιτάξτε τι ωραία που δένει το χρώμα με το πράσινο της φύσης γύρω μας. Μέρος δεύτερο. Ακόμα ένα αρνάκι, το τρίτο, θα ψηθεί στο χώρο της εκδήλωσης μαζί με κοντοσούβλια και σουβλάκια. Είμαστε σε ένα μαγευτικό σημείο μέσα στο δάσος, όπου εδώ θα μαζευτούν Έλληνες και Ελβετοί γνωστοί και φίλοι του Βασίλη. Στην υγεία σας, και να ξέρετε ότι η καλή παρέα είναι αυτή που μετράει. Στην υγεία σας. Εμείς για την καλή παρέα που φτάσαμε. Στην Ελβετία. Στην υγεία σας και πάλι από την Ελβετία. Γεια μας. Τι ωραία μότα βλέπεις. Γεια σου Νικόλα. Τι κάνουμε. Όλα καλά. Μόνο τα βλέπεις ποτέ. Έτσι. Δύο κοντοσούβλια ταυτόχρονα από τη μια την πλευρά, αρνή από την άλλη. Γκρικ σουβλάκι. Σουβλάκι. Με κοντοσουβλάκι. Και κοντοσουβλάκι. Σουβλάκι γκρεκ. Και γύρος με πίτα Έτσι να φαίνεται. για το φίλο μας τον Νίκο που τη ζήλεψε, έχει χρόνια να φάει, από τον Αντρέα. Το καλύτερο που δοκιμάσαμε. Ξηρίσαμε λίγο το κοντοσούβλι και του κάναμε ένα υπέροχο γύρο. Καλή όρεξη. Καλή όρεξη. Έχει και μπουζουκάκι σήμερα η μέρα.
60 χρόνια στην Ελβετία. Η κυρία, μικρό σας, η κυρία Τζέννη έχει 60 χρόνια στην Ελβετία. Και σήμερα θα πάει ρουμελιώτικο αρνί, βέβαια από την Ελβετία είναι φερμένο, ακέφαλο. Βασίλη, θα μας πεις δυο λόγια εδώ στην κάμερα. Βασίλ! Έλα ρε Μπίλ. Σας πάρω παιδιά. Εδώ είναι αυτή η γιορτή που κάνουμε εδώ πέρα. Είναι και ο Σάκης εδώ με τον μπουζόκι. Έλα εδώ ρε Σάκη. Άντε ρε καλλιτέχνα. Ο καλλιτέχνης μας εδώ. Κάθε χρόνο εδώ μήνα Μάιο, έτσι. Λοιπόν, καλά ψησίματα σε όλους από την Ελβετία. Καλά ψησίματα, καλά να περάσετε και κάθε χρόνο να είστε εδώ όλοι μαζί ενωμένοι.